Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του καναλιού που βοηθούν το έργο μας εδώ στην Πρακτική Σκέψη έμπρακτα κάθε μήνα με τις δωρεές τους. Αν επιθυμείς και εσύ να βοηθήσεις την προσπάθειά μας για έρευνα και μετάδοση της γνώσης, πάτα το κουμπάκι συμμετοχή κάτω από το βίντεο ή εναλλακτικά τον σύνδεσμο της PayPal στην περιγραφή του βίντεο. Ελλάδα. Η χώρα που αν την αποσυνθέσεις, στο τέλος θα δεις να σου μένουν μία ελιά, ένα αμπέλι, ένα καράβι και κάτι δισεκατομμύρια σε χρέη. Πώς κατάφερε η Ελλάδα να αποτελεί σήμερα μία τόσο χρεωμένη χώρα? Μπορεί η Ελλάδα να σωθεί από τον κακό χρεοκοπημένο της εαυτό ή είναι πλέον πολύ αργά? Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Όλα ξεκίνησαν με την Επανάσταση του 1821, όταν οι προσωρινές επαναστατικές κυβερνήσεις σκέφτηκαν κάτι πολύ πρακτικό. Θέλουμε λεφτά για να κάνουμε πόλεμο κατά των Οθωμανών, άρα θα πάρουμε δάνεια από το εξωτερικό και έτσι οι ξένοι θα ενδιαφέρονται για την νίκη μας. Οπότε όλα ξεκίνησαν όταν το 1824 και το 1825 η Ελλάδα πήρε τα πρώτα δύο δάνεια στην ιστορία της. Οι ξένοι τραπεζίτες όμως βρήκαν ευκαιρία να κατακλέψουν τους επαναστάτες αφού δέσμευσαν εκατοντάδες χιλιάδες λίρες των δανείων αυτών ως έξοδα μεταφοράς χρημάτων. Και για να γίνει χειρότερο, οι Έλληνες ξόδεψαν τα λεφτά αυτά επιτοπλίστων για να κάνουν εμφύλιο πόλεμο κατά την Επανάσταση. Όταν ήρθε ο Καποδίστριας το 1828, βρήκε ένα κράτος χρεοκοπημένο με άδεια ταμεία. Η Ελλάδα είχε πτωχεύσει πρώτη φορά στην ιστορία της πριν καν γίνει κράτος. Πάλι καλά τον Καποδίστρια τον συμπαθούσαν πολλά αλάνια στο εξωτερικό και έτσι κατάφερε να βρει εκατομμύρια φράγκα σε δωρεές, για παράδειγμα από τον φίλο του τραπεζίτη Εϊνάρδο. Ο Καποδίστριας προσπάθησε να φτιάξει την Ελλάδα ως ένα κράτος χωρίς χρέη, αλλά το έργο του διακόπηκε το 1831 όταν τον δολοφόνησαν. Οι μεγάλες δυνάμεις έστειλαν τον Όθωνα να διοικήσει το κράτος και μαζί του χρέωσαν επιπλέον την Ελλάδα. Το 1832 η Ελλάδα πήρε δάνειο 60 εκατομμυρίων φράγκων από τον Εβραίο τραπεζίτη Ρότσιλντ με εγγύηση των μεγάλων δυνάμεων. Το 1833 ήρθε ο Όθωνας στην Ελλάδα και οι βαβαροί τεχνοκράτες του προσπαθούσαν να φτιάξουν την οικονομία. Έλα που όμως ανούσια έξοδα της βασιλείας απορροφούσαν τεράστια κρατικά έσοδα. Για παράδειγμα, ο Όθωνας δέσμευε κάθε χρόνο 1 εκατομμύριο δραχμές για τις λειτουργίες του παλατιού του, την ώρα που η χώρα είχε ετήσια έσοδα μόλις 15 εκατομμύρια δραχμές και μόλις 250.000 από αυτές δίνονταν για δημόσια έργα. Συνάμα, η Ελλάδα διατηρούσε έναν τεράστιο σε κόστος στρατό τη στιγμή που ήξερε πως οι μεγάλες δυνάμεις πρώτον την προστατεύουν και δεύτερον δεν την αφήνουν να κάνει πόλεμο με την Τουρκία. Φανταστείτε, η χώρα ξόδευε 45 εκατομμύρια δραχμές κάθε χρόνο για τον στρατό της και για να το κάνει αυτό έπαιρνε δάνεια. Βέβαια, οι Βαβαροί σκέφτηκαν κάτι πολύ ενδιαφέρον. Δεν χρειάζεται να αγχώνεσαι για τα δάνειά σου αν δεν τα αποπληρώνεις. Οι οθωνικές κυβερνήσεις απλά αρνήθηκαν να αποπληρώσουν τα επαναστατικά δάνεια προς τους Άγγλους ιδιώτες και πλήρωναν τα χρέη της χώρας μόνο προς τις κυβερνήσεις των κρατών. Αυτό έγινε διότι οι μεν πρώτοι δεν είχαν κανόνια, αλλά οι κυβερνήσεις είχαν. Βέβαια, η στρατηγική αυτή του Όθωνα του ξοδεύω εκατομμύρια για τον κήπο στο παλάτι μου και δεν παράγω τίποτα δεν κράτησε για πολύ. Τον Μάρτιο του 1843 η Ελλάδα πτώχευσε για δεύτερη φορά στην ιστορία της. Ο Όθωνας πήγε να κάνει συμφωνία με τους δανειστές, αλλά η επανάσταση της 3ης Σεπτεμβρίου του 1843 για να δοθεί σύνταγμα στο λαό έβαλε φρένο στις συζητήσεις. Το σύνταγμα δόθηκε, αλλά η οικονομία δεν έγινε καλύτερη. Το 1845 ο Υπουργός Οικονομικών του Κολέτη, ονόματι Νικόλαος Πονηρόπουλος, απλά δήλωσε ειλικρινά πως δεν έχει ιδέα τι γίνεται με τα οικονομικά της χώρας και πως η Ελλάδα δεν μπορούσε να πληρώσει τα δάνειά της. Πάλι καλά που ο φίλος μας, ο Εϊνάρδος, χάρισε στην Ελλάδα ξανά 500.000 φράγκα και το 1848 η κυβέρνηση έδωσε μία ακόμη δόση του δανείου προς τις δυνάμεις. Μπορεί η Ελλάδα να μην είχε ψωμί να φάει, αλλά ταυτόχρονα έτρεχε ένα project που λέγεται Μεγάλη Ιδέα. Οι Έλληνες θεωρούσαν πως για να αναπτυχθεί η χώρα τους έπρεπε να απελευθερώσουν τα υπόλοιπα εδάφη της Τουρκίας που τα θεωρούσαν δικά τους. Οπότε, όταν το 1853 ξεκινάει ο Κρημαϊκός πόλεμος μεταξύ Ρώσων και Οθωμανών, οι Έλληνες παίρνουν το πλευρό της Ρωσίας. Οι Αγγλογάλοι όμως, όπως είπαμε, δεν θέλουν η Ελλάδα να χτυπάει τους Τούρκους και οπότε έτσι χαλαρά έκαναν ένα ναυτικό αποκλεισμό στον Πειραιά. Ο πόλεμος τελείωσε το 1856, η Ρωσία έχασε, αλλά ο αποκλεισμός έμεινε ως το 1857, διότι οι δυνάμεις είπαν τώρα που είμαστε εδώ ας τους αναγκάσουμε να ξεπληρώσουν και τα χρέη τους. Η Ελλάδα δυστυχώς έπρεπε να μάθει τα οικονομικά και πώς να επενδύει τα χρήματά της με τον δύσκολο τρόπο. Αλλά δεν χρειάζεται να έχετε ναυτικό αποκλεισμό από την Μεγάλη Βρετανία για να μάθετε πώς να επενδύετε
επενδύετε τα χρήματά σας, καθώς έχετε την Freedom24. Σε περιόδους πληθωρισμού, όταν τα χρήματα χάνουν την αξία τους με το να είναι κλειδωμένα στην τράπεζα, δεν πρέπει να τα κρατάτε, αλλά να επενδύετε μέρος τους. Η Freedom24 είναι η επενδυτική πλατφόρμα που σας επιτρέπει να επενδύσετε τα χρήματά σας οπουδήποτε στον κόσμο, εύκολα και γρήγορα, αφού προσφέρει πρόσβαση στα μεγαλύτερα χρηματιστήρια των Ηνωμένων Πολιτειών, της Ευρώπης και της Ασίας. Η Freedom24 ρυθμίζεται από την SISEX στην Ευρώπη και η εταιρεία της οποίας είναι εισηγμένη στο Nasdaq. Επίσης, το Ταμείο Αποζημίωσης των Επενδυτών διασφαλίζει τα χρήματά σας έως και 20.000 ευρώ. Μπορείτε να κατεβάσετε την εφαρμογή Freedom24 στο κινητό σας τηλέφωνο, να δημιουργήσετε λογαριασμό και να επιλέξετε την εταιρεία που σας ενδιαφέρει να αγοράσετε μετοχές. Αν αυτό σας φαίνεται ταλαιπωρία, η Freedom24 σας προσφέρει επίσης τη δυνατότητα να αποταμιεύσετε τα χρήματά σας σε έναν λογαριασμό D-Account και να κερδίσετε ένα σταθερό επιτόκιο 3,3% ετησίως σε ευρώ και 4,2% ετησίως σε δολάρια. Μπορείτε επίσης να επιλέξετε τα μακροπρόθεσμα αποταμιευτικά προγράμματα που προσφέρουν ακόμη υψηλότερο επιτόκιο έως και 5,5% ετησίως σε ευρώ και 7,9% ετησίως σε δολάρια για περιόδους 3, 6 ή 12 μηνών. Επιπλέον, η Freedom24 διεξάγει αυτή τη στιγμή μια προσφορά για όλους τους νέους πελάτες, με την οποία μπορείτε να αποκτήσετε έως και 20 μετοχές δώρου αξίας 3 έως 800 δολαρίων η κάθε μία, ανάλογα με την κατάθεσή σας. Θα σας αφήσω περισσότερες λεπτομέρειες και στον σύνδεσμο στην περιγραφή του βίντεο. Πάμε πίσω στο βίντεο μας. Οι ξένοι δημιούργησαν μια συμβουλευτική επιτροπή, κάτι σαν την Τρόικα του 2010, για να βοηθήσει τους Έλληνες να αποπληρώσουν τα δάνειά τους. Η επιτροπή πήρε 2 ολόκληρα χρόνια και 60 συνεδριάσεις για να βγάλει ένα πόρισμα μόλις 8 σελίδων, επειδή η ελληνική πλευρά της έκρυβε στοιχεία. Το πόρισμα έλεγε εν τέλει το 1859 πως οι έφοροι δεν μαζεύουν καλά τους φόρους, υπάρχει διαφθορά στο κράτος και κάποιοι κλέβουν λεφτά, το φορολογικό σύστημα ήταν άδικο και παράλογο και το κράτος δεν είχε κτηματολόγιο, άρα δεν γνώριζε πόση γη υπάρχει και αν πρέπει να φορολογείται. Και πόσο ο Όθωνας θα ξεπλήρωνε τα δάνεια της Ελλάδας, θα ενίσχυε την παραγωγή της χώρας. Αυτά είναι για φλόρους. Ήδη από την εποχή του Όθωνα, η Ελλάδα για να αποπληρώσει τα δάνειά της φορολογούσε τους πολίτες της και πουλούσε την δημόσια περιουσία της. Ταυτόχρονα, η χώρα επιβαρυνόταν και με έκτακτα έξοδα, όπως για παράδειγμα το 1881, όταν πήρε δάνειο 120 εκατομμυρίων χρυσών φράγκων για να προσαρτήσει τη Θεσσαλία. Τότε είναι που ήρθε στην εξουσία ο νέος πρωθυπουργός Χαρίλαος Τρικούπης. Ο Τρικούπης προτιμούσε να παίρνει δάνεια από το εξωτερικό παρά να επιβάλλει βαριά φορολογία στους έχοντες χρήματα στην Ελλάδα. Θεωρούσε πως με δάνεια θα έφτιαχνε έργα υποδομής, τα οποία οι έχοντες λεφτά θα τα αξιοποιούσαν για να κάνουν επενδύσεις στην οικονομία. Ο Τρικούπης οπότε πήρε 7 εξωτερικά δάνεια ύψους 643 εκατομμυρίων δραχμών, από τις οποίες μόλις 464 εκατομμύρια έφτασαν στην Ελλάδα, διότι τα άλλα πήγαν για έξοδα μεταφοράς χρημάτων από τους τραπεζίτες. Έτσι, όταν το 1875 ο Τρικούπης ανέλαβε πρώτη φορά κυβέρνηση, το χρέος ήταν 163 εκατομμύρια δραχμές και ως το 1893 ανέβηκε στις 823 εκατομμύρια δραχμές. Βέβαια, το υψηλό χρέος δεν είναι απαραίτητα πρόβλημα για μια οικονομία, αρκεί η χώρα να έχει τις παραγωγικές δυνατότητες να το ξεπληρώνει. Δυστυχώς η Ελλάδα δεν τα πήγε και πολύ καλά σε αυτό. Επιτοπλίστων, τα λεφτά αυτά πήγαν για αποπληρωμή προηγούμενων δανείων και έτσι λίγα λεφτά έμειναν για παραγωγικές επενδύσεις. Η τρίτη χρεοκοπία ήταν μοιραίο να έρθει και πολλοί παράγοντες την επιτάχυναν ακόμα περισσότερο. Αρχικά η Ελλάδα μέσα στην οικονομική της αφέλεια έβαζε εμπόδια στον εαυτό της. Τις προηγούμενες δεκαετίες οι Γάλλοι στα φιδοπαραγωγή έπαθαν ζημιά, καθότι τα αμπέλια τους μολύνθηκαν και δεν μπορούσαν να πουλήσουν. Οι Έλληνες οπότε άρχισαν να παράγουν σταφίδες και να τις πουλούν στο εξωτερικό, σε σημείο που το 1893 οι εξαγωγές της Ελλάδας ήταν κατά 54% σταφίδες. Φυσικά είναι ό,τι πιο ανόητο να βασίζεις τα έσοδά σου μόνο σε ένα προϊόν και έτσι όταν οι Γάλλοι επέστρεψαν στην αγορά, οι Έλληνες έπαθαν σταφιδική κρίση. Η ήδη επιβαρημένη οικονομία ήθελε ένα μικρό σπροξηματάκι για να πέσει από τον γκρεμό, και αυτό ήρθε από την μακρινή Αργεντινή. Στον Τρικούπη αποδόθηκε η φράση «Δυστυχώς επτοχεύσαμεν», την οποία όμως ποτέ δεν είπε μέσα στη Βουλή. Παρ' όλα αυτά, ήταν απόλυτα εύστοχο για την περίσταση. Η κυβέρνηση έπεσε και ξεκίνησε μακρά διαπραγμάτευση με τους δανειστές της χώρας. Έτσι, φτάσαμε στο μοιραίο 1897. Οι κριτικοί επαναστάτησαν κατά των Οθωμανών και Έλληνες αντάρτες πέρασαν τα σύνορα για να χτυπηθούν με τους Τούρκους. Η κυβέρνηση έστειλε στρατό στην Κρήτη και κήρυξε έναν πόλεμο στη Τουρκία που ήξερε πως δύσκολα θα κερδίσει. Το 1897 η Ελλάδα είχε ένα τεράστιο δημόσιο χρέος της τάξεως των 818 εκατομμυρίων και 500.000 δραχμών και για δεύτερη φορά στην ιστορία της επιβλήθηκε Τρόικα με το όνομα ΔΟΕ.
Επιτροπή από τους εκπροσώπους των δανειστών ήρθε στην Ελλάδα και έλαβε υπό τον έλεγχό της τα έσοδα της χώρας ύψους 30 εκατομμυρίων δραχμών για να εξυπηρετήσει τα δάνεια και την πολεμική αποζημίωση προς την Τουρκία ύψους 92 εκατομμυρίων δραχμών. Για άλλη μια φορά η χώρα έχασε τον έλεγχο των οικονομικών της και χρεώθηκε νέο δάνειο ύψους 170 εκατομμυρίων χρυσών φράγκων. Βέβαια, ο ΔΟΕ είχε και θετικά αποτελέσματα για την οικονομία. Αρχικά, η Ελλάδα υπό την επιτήρηση των ξένων μπορούσε ξανά να δανειστεί εύκολα λεφτά για να καλύψει τα κενά του προϋπολογισμού της. Από το 1900 έως το 1910 ελήφθησαν δάνεια ύψους 186 εκατομμυρίων χρυσών φράγκων, πολλά από τα οποία στάλθηκαν στον μακεδονικό αγώνα κατά των Βουλγάρων χωρίς να το ξέρει ο ΔΟΕ. Εν συνεχεία, ο έλεγχος απείλαξε τα ελληνικά οικονομικά από τις δυσλειτουργίες του παρελθόντος. Διαφθορά και ρουσφέτια. Και έτσι το 1910 τα οικονομικά της χώρας μπορούσαν να ονομαστούν υγιή. Μάλιστα, στην Ελλάδα από το 1909 έως το 1916, που κορυφώθηκε ο εθνικός διχασμός, η δραχμή έφτασε να έχει ισοτιμία 1-1 με το φράγκο της Γαλλίας. Η οικονομία αυτή επέτρεψε τη νίκη στους Βαλκανικούς πολέμους. Μάλιστα, η εμπιστοσύνη των ξένων προς την Ελλάδα ήταν τόσο υψηλή που το 1914 η χώρα δανείστηκε επιπλέον 500 εκατομμύρια χρυσά φράγκα για να αναδιοργανώσει τα νέα εδάφη που κατέλαβε. Το πρόβλημα ήρθε με τον εθνικό διχασμό. Η χώρα χωρίστηκε κυριολεκτικά στη μέση και το 1917, όταν ενοποιήθηκε υπό τον Βενιζέλο, δεν μπορούσε πια να κάνει πόλεμο μόνη της. Έτσι, οι σύμμαχοι προχώρησαν σε έναν ιδιόμορφο δανεισμό προς την Ελλάδα. Ο δανεισμός όμως αυτός ήταν θεωρητικός, με τα λεφτά αυτά να μην έρχονται ποτέ στα ελληνικά ταμεία. Απλά λειτουργήσαν ως κάλυψη για να τυπώνει η κυβέρνηση χρήμα. Οι προϋπολογισμοί του κράτους όμως ήδη από το 1918 έκλειναν με έλλειμμα για την Ελλάδα και η χώρα αναγκαζόταν ξανά να δανειστεί λεφτά. Όταν το 1920 οι βασιλόφρονες ήρθαν ξανά στην εξουσία και έφεραν πίσω τον βασιλιά Κωνσταντίνο τον Πρώτο, τα πράγματα έγιναν χειρότερα. Οι ξένοι απέσυραν την κάλυψη σε χαρτονόμισμα και το κράτος ως την άνοιξη του 1922 βρέθηκε σε οικονομικό αδιέξοδο. Για να μην πτωχεύσει η χώρα, οι βασιλόφρονες προχώρησαν σε εσωτερικό αναγκαστικό δάνειο, παίρνοντας το 50% της αξίας των χρημάτων των πολιτών. Η περίφημη δηλαδή διχοτόμηση του χαρτονομίσματος. Το δάνειο αυτό όμως δεν κατάφερε να σώσει το μέτωπο της Μικράς Ασίας και έτσι τον Αύγουστο του 1922 έγινε η Μικρασιατική καταστροφή. Κατά τον Μεσοπόλεμο η χώρα είχε να σώσει τουλάχιστον 1,5 εκατομμύριο Έλληνες πρόσφυγες από την Μικρά Ασία και για τον σκοπό αυτόν πάλι δανείστηκε λεφτά. Αρχικά, άμεσα το 1923 ελήφθη δάνειο από τον Καναδά ύψους 8 εκατομμυρίων δολαρίων Καναδά, αλλιώς το κράτος θα κατέρεε. Εν συνεχεία, 3 ήταν τα μεγάλα προσφυγικά δάνεια για την αποκατάσταση των προσφύγων και αυτά πάρθηκαν από την Αγγλία και την Αμερική. Παρ' όλα αυτά, η διεθνής οικονομική κατάσταση ήταν ευνοϊκή για την λήψη επιπλέον δανείων. Μεταξύ 1924 και 1931 ελήφθησαν δάνεια ύψους 37 εκατομμυρίων δολαρίων για δημόσια έργα και σε αυτό το κλίμα ο Βενιζέλος το 1928 επανεκλέχθηκε πρωθυπουργός της Ελλάδας για να την εξυγχρονίσει. Το πρόβλημα είναι πως τα παραπάνω δάνεια πάρθηκαν χωρίς επιφυλάξεις και η οικονομία κρεμόταν από μια κλωστή, η οποία έσπασε το 1929. Το κράχ άρχισε πάλι σαν ντόμινο. Πτώχευσε μια μικρή αυστριακή τράπεζα και μετά από λίγο κατέρευσε ολόκληρη η Wall Street στις Ηνωμένες Πολιτείες. Το 1930 το ελληνικό χρέος έφτασε στις 38 δισεκατομμύρια και 500 εκατομμύρια δραχμές και το 1931 η κρίση ήρθε και στην Ελλάδα. Το 1932 τα έσοδα από τις εξαγωγές καπνού μειώθηκαν και σαν μια άλλη σταφιδική κρίση η Ελλάδα την πάτησε ξανά. Η Ελλάδα πτώχευσε για τέταρτη φορά στην ιστορία της μέσα σε 100 χρόνια ύπαρξής της ως κράτος και ο Βενιζέλος ζήτησε διαπραγματεύσεις από τους δανειστές. Η κυβέρνηση Βενιζέλου έπεσε και η χώρα μπήκε σε περίοδο πολιτιακής αστάθειας αφού οι τιμές των προϊόντων ανέβαιναν και ο κόσμος διαμαρτυρόταν με το σύνθημα «Κάτω οι κλέφτες». Όλη αυτή η αβεβαιότητα οδήγησε στην δικτατορία του Ιωάννη Μεταξά. Ο Μεταξάς αρνήθηκε εντελώς να αποπληρώσει τα δάνεια της Ελλάδας και ζήτησε να συνεχιστεί η διαπραγμάτευση που είχε ζητήσει ο Βενιζέλος. Βέβαια, προφανώς ο Μεταξάς ήξερε από πριν πως αυτό ήταν τέχνασμα. Το 1939 έγινε δικαστήριο, το οποίο επέβαλε στην Ελλάδα την απόφαση να αποπληρώσει τα δάνειά της. Αλλά έτσι ο Μεταξάς κέρδισε χρόνο και χρήμα. Λεφτά που θα πήγαιναν στα δάνεια πήγαν στον ελληνικό λαό και σε δημόσια έργα. Μετά από όλα αυτά, πάμε στην περίοδο της κατοχής, όταν όλα πήγαν από το κακό στο χειρότερο. Όταν το 1941 η Ελλάδα τέθηκε υπό τριπλή κατοχή, οι κατακτητές αποφάσισαν να ζητήσουν κάθε μήνα αποζημίωση προς τους ίδιους από το ελληνικό κράτος ύψους 1,5 εκατομμυρίων δραχμών. Αλλά αυτό δεν ήταν αρκετό. Έπρεπε να δοθεί και κατοχικό δάνειο προς τις κυβερνήσεις τους από την Ελλάδα, το οποίο όμως δεν ορίστηκε πότε και πώς θα αποπληρωθεί. Η Ελλάδα κατά την κατοχή έδωσε δάνειο ύψους περίπου 7 εκατομμυρίων και 800.000 χρυσών λιρών Αγγλίας στην Γερμανία και στην Ιταλία από το 1942 και μετά. Ο αυστριακός ζωγράφος μάλιστα
μάλιστα έδωσε διαταγή να αρχίσει η αποπληρωμή του δανείου από την 1η Απριλίου του 1943. Οι Γερμανοί πρόλαβαν να αποπληρώσουν 2 δόσεις και απέδειξαν από μόνοι τους την ύπαρξη του χρέους τους προς την Ελλάδα. Μετά τον πόλεμο, η Ιταλία και η Βουλγαρία αποπλήρωσαν τα χρέη τους προς την Ελλάδα, αλλά το θέμα με τη Γερμανία είναι πιο περίπλοκο. Οι Γερμανοί, με τη βοήθεια των Αμερικανών, προσπάθησαν με ύπουλους τρόπους να αποφύγουν την αποπληρωμή του δανείου προς την Ελλάδα. Το 1945 έγινε συνέδριο για τις πολεμικές επανορθώσεις και η Αμερική είπε ότι οι Γερμανοί μπορούν να μην πληρώσουν τίποτα προκειμένου να γίνουν προπύργιο εναντίον του κομμουνιστικού κινδύνου. Η πρόταση ήταν να αποζημιωθεί η Ελλάδα σε είδος. Δόθηκαν στην Ελλάδα πλοία και μηχανήματα εργοστασίων που όμως ήταν τόσο παλιά που με το ζόρι πουλήθηκαν ως μέταλλα σκραπ. Συνάμα οι Αμερικανοί όρισαν πως για να πάρει η Ελλάδα την δωρεάν αμερικανική βοήθεια από το σχέδιο Marshall έπρεπε να καθυστερήσει τη διεκδίκηση των γερμανικών αποζημιώσεων. Εν συνεχεία, το 1953 υπογράφτηκε σύμφωνο στο Λονδίνο, το οποίο απάλασε τη Γερμανία από αποζημιώσεις μέχρι να ενωθεί εν τέλει με το Ανατολικό Κομμουνιστικό Κομμάτι της. Από τη στιγμή που ενώθηκε όμως τη δεκαετία του 90, αυτός ο όρος δεν ισχύει. Επιπροσθέτως, οι Γερμανοί το 1960 αναγνώρισαν τα κατοχικά δάνεια που πήραν από την Πολωνία και τη Ιουγκοσλαβία και προχώρησαν σε διακανονισμό μαζί τους. Την Ελλάδα όμως οι Γερμανοί την αγνοούν μέχρι και σήμερα. Το ποσό του δανείου είναι καταγεγραμμένο και στην Τράπεζα της Ελλάδος και στην Τράπεζα της Γερμανίας και η Ελλάδα μπορεί να το διεκδικήσει μόνο αν το θέλει η κυβέρνησή της. Και σαν να μην έφταναν αυτά, η Ελλάδα εξαιτίας των εμφύλιων διαμαχών της δεκαετίας του 40 αναγκάστηκε να ζητήσει επιπλέον δανεικά από τους συμμάχους της. Από το 1945 έως το 1947, οι Βρετανοί ήταν αυτοί που κρατούσαν ζωντανή την ελληνική οικονομία και δάνεισαν στην Ελλάδα 10 εκατομμύρια στερλίνες Αγγλίας. Εν συνεχεία, τη σκητάλη την έλαβαν οι Αμερικανοί μέχρι και τη δεκαετία του 60. Η Ελλάδα, λόγω του εμφυλίου με τους κομμουνιστές, αναγκάστηκε να ξοδέψει τα περισσότερα αμερικανικά λεφτά που θα πήγαιναν για δημόσια έργα σε όπλα και πολεμικό υλικό. Παρά την εξάρτηση από το εξωτερικό όμως, η χώρα προσπαθούσε να ορθοποδήσει και μόνη της. Το 1961 η Ελλάδα υπέγραψε συμφωνία για οικονομική σύνδεσή της με την ΕΟΚ και έτσι έφτασε το 1981 να μπει στην κοινότητα για να μπορεί να δανείζεται εύκολα λεφτά. Και παρά το κίνημα των Απριλιανών το 1967, η ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας δεν σταμάτησε. Διαβάζουμε: η ελληνική οικονομία κατά τη διάρκεια της δικτατορίας, μετά από μια κάμψη της οικονομικής δραστηριότητας το 1968, συνέχισε να επιδεικνύει αξιόλογους ρυθμούς ανάπτυξης ως το 1972. Αυτή οφειλόταν στην επιτάχυνση των δημοσίων επενδύσεων, ειδικά σε έργα υποδομής, και στη συγκράτηση μισθών και τιμών που επέβαλε με ποικίλους ελέγχους το δικτατορικό καθεστώς. Η ανάπτυξη της οικονομίας επί Παπαδόπουλου έδωσε περιθώρια για επιπλέον δανεισμό για επενδύσεις και πάρθηκαν νέα δάνεια. Το συνολικό δημόσιο χρέος από περίπου 32 δισεκατομμύρια δραχμές το 1967 αυξήθηκε στις 94 δισεκατομμύρια δραχμές το 1973 και διατηρήθηκε στο 21% του ΑΕΠ της Ελλάδας. Από το 1971 έως το 1973, η 21η Απριλίου κατάφερε μετά από διαπραγματεύσεις να πάρει η Ελλάδα δάνεια συνολικού ύψους 455 εκατομμυρίων δολαρίων από τη ΣΥΠΑ, την Ιαπωνία και τον Καναδά. Η οικονομία όμως παρήγαγε, το κράτος είχε έσοδα και έτσι αποπλήρωνε τα δάνεια που έπαιρνε. Εξάλλου, το πρώτο Όσκαρ οικονομίας η Ελλάδα το πήρε το 1971, καθότι η χώρα είχε την καλύτερη αντιπληθωριστική πολιτική του έτους 1971, ενώ το δεύτερο Όσκαρ οικονομίας δόθηκε στην Ελλάδα το 1972, διότι πλησίασε με εξαιρετικά υψηλό βαθμό την πλήρη νομισματική σταθερότητα. Αυτή η κατάσταση δεν συνεχίστηκε επαόριστον. Μπορεί ο Παπαδόπουλος ή και μετά ο Κωνσταντίνος Καραμανλής με τη Νέα Δημοκρατία να κράτησαν το χρέος της Ελλάδας χαμηλά, αλλά αυτό δεν συνέβη και με τον Ανδρέα Παπανδρέου του Πασόκ. Όταν το 1981 η Ελλάδα εντάχθηκε στην ΕΟΚ, όπως είπαμε, είχε πια πρόσβαση σε πολλά εύκολα φθηνά δανεικά λεφτά. Έχετε δει μιμίδια που λένε πως επί Πασόκ είχαμε επιδόματα για διακοπές, λεφτά παντού και τέτοια, αυτά τα πεταμένα λεφτά τα πληρώνουν οι επόμενες γενιές Ελλήνων μέχρι και σήμερα. Από το 1981 έως το 1990 το ποσοστό του χρέους προς ΑΕΠ αυξήθηκε από το 26% στο επικίνδυνο 73%, ενώ ο μέσος όρος ανάπτυξης της Ελλάδας ανά έτος επί του Πασόκ κυμάνθηκε γύρω στο 0,8%. Κοινώς, το χρέος μεγάλωνε, χωρίς να μεγαλώνει όμως ταυτόχρονα και η ελληνική οικονομία για να το στηρίξει. Την πορεία προς την καταστροφή υποσχέθηκε πως θα την σταματήσει η Νέα Δημοκρατία του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη από το 1989 και μετά, αλλά το ποσοστό χρέους προς ΑΕΠ από 73% το 1990 πήγε στο 100% το 1993. Βέβαια, δεν πήγαν όλα τα λεφτά χαμένα. Η χώρα χρειαζόταν δημόσια έργα, καλό δημόσιο σύστημα υγείας και όπλα. Πολλά όπλα. Το πρόβλημα είναι πως οι κυβερνήσεις του Πασόκ, επειδή σοσιαλισμός, έμεναν πιστές στο δόγμα όλα κρατικά, κάτι που απορροφούσε μαζί με την αιώνια ελληνική διαφθορά πάρα πολλά λεφτά.
Το έτος 2000, επί του Πασόκ του Σιμίτη, αποφασίστηκε η Ελλάδα να υιοθετήσει το ευρώ ως νόμισμά της το 2001 και ως το 2002 όλες οι δραχμές αποσύρθηκαν από την ελληνική αγορά. Η δεκαετία του 2000 λοιπόν ήταν χρυσή για την Ελλάδα, αλλά η ανάπτυξη αυτή βασίστηκε εμπολής σε έργα υποδομής, τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2004 και οι προϋπολογισμοί συνέχισαν να είναι ελληματικοί. Με τέτοια κρατική διαχείριση πορεύτηκε και η Νέα Δημοκρατία του Κώστα Καραμανλή, η οποία ποτέ δεν εφάρμοσε την επανίδρυση του κράτους όπως είχε υποσχεθεί, προκειμένου να σταματήσουν οι σπατάλες. Έτσι, για άλλη μια φορά στην ιστορία, το 2008 πτώχευσε κάπου πολύ μακριά στην Αμερική η τράπεζα Lehman Brothers και ξεκίνησε ξανά μανά ντόμινο εξελίξεων σε όλο τον κόσμο. Η αξία των χρηματιστηριακών τίτλων έπεσε, η τιμή του πετρελαίου και των τροφίμων αυξήθηκε και οι οικονομίες του κόσμου δέχτηκαν ξαφνική επιβάρυνση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ευνηδιάστηκε από την οικονομική κρίση και δεν ήξερε τι να κάνει με τα κράτη της Ευρωζώνης που είχαν πρόβλημα. Οπότε αυτοσχεδίασε και χώρες όπως η Ελλάδα, η Πορτογαλία, η Ιρλανδία και η Κύπρος έγιναν πεδία πειραματισμών. Το 2009 η κυβέρνηση Καραμανλή έπεσε και στις εκλογές νίκησε το Πασόκ του Γιωργάκη Παπανδρέου, υποσχόμενο πως λεφτά υπάρχουν. Το 2010 όμως η Ελλάδα έφτασε στο 5ο οικονομικό αδιέξοδο στην ιστορία των χρεοκοπιών της. Υπογράφτηκε το πρώτο μνημόνιο με τους δανειστές της, με το οποίο δεσμεύτηκε να πάρει μέτρα λιτότητας και της δόθηκαν ως στήριξη 73 δισεκατομμύρια ευρώ από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Στόχος των μέτρων ήταν οι μειώσεις μισθών και εξόδων του κράτους, η αύξηση της φορολογίας και η νομοθέτηση του έμφυα για τα ακίνητα της Ελλάδας το 2011. Απότερος σκοπός ήταν πως έως το 2012 η χώρα θα πάει το έλλειμμά της από 12,7% στο 3% και όλα θα είναι καλά, όμως τελικά δεν ήταν. Τελικά και οι Ευρωπαίοι είδαν πως οι στόχοι δεν πέτυχαν και ήταν απαραίτητο ένα δεύτερο πρόγραμμα μέτρων λιτότητας. Έτσι άρχισε ένα μεγάλο ντόμινο εξελίξεων. Αφού το 2010 υπεγράφει το πρώτο μνημόνιο, το 2011 ξεκίνησαν τρομερές βίαιες διαδηλώσεις και απεργίες στην Ελλάδα με τίτλο «Το κίνημα των αγανακτισμένων», που απαιτούσαν η κυβέρνηση να μην επιβάλλει τα μέτρα λιτότητας. Η χώρα έφτασε και σε πολιτιακό αδιέξοδο, αφού υπήρξαν φήμες πως συζητιέται ακόμα και στρατιωτικό πραξικόπημα κατά της κυβέρνησης. Στη θέα όλων αυτών, τον Οκτώβριο του 2011 ο Πρωθυπουργός Παπανδρέου πρότεινε δημοψήφισμα για την αποδοχή ή όχι από τον λαό της πρότασης των Ευρωπαίων για δεύτερο μνημόνιο. Αλλά οι έντονες αντιδράσεις του κόσμου και της αντιπολίτευσης ακύρωσαν το σχέδιο. Η Ευρώπη μάλιστα απείλησε πως οποιοδήποτε δημοψήφισμα θα γινόταν αντιληπτό ως ναι ή όχι στο ευρώ και τα μέτρα έπρεπε να ληφθούν πάση θυσία. Η κυβέρνηση του Πασόκ παραιτήθηκε. Στην θέση της, ο Λουκάς Παπαδήμος σχημάτιζε τον Νοέμβριο του 2011 κυβέρνηση συνεργασίας Πασόκ Νέας Δημοκρατίας Λαός για να αποδεχθεί στις αρχές του 2012 το δεύτερο μνημόνιο. Η χώρα πήγε σε εκλογές εν μέσω αβεβαιότητας. Τον Μάιο και τον Ιούνιο του 2012 έγιναν εκλογές στην Ελλάδα και τελικά σχηματίστηκε κυβέρνηση Δημάρ Πασόκ Νέας Δημοκρατίας με πρωθυπουργό τον Αντώνη Σαμαρά για να εφαρμόσει το δεύτερο μνημόνιο. Όμως, τότε ήρθε ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο Σαμαράς αντιπολιτεύτηκε στο πρώτο μνημόνιο του Παπανδρέου και δημιούργησε ένα αντιμνημονιακό μέτωπο με τη ρητορική πως ο Παπανδρέου δεν διαπραγματεύτηκε καλά, αλλά εμείς θα διαπραγματευτούμε καλύτερα και θέλουμε το ευρώ. Ο ΣΥΡΙΖΑ όμως το πήγε ένα βήμα παρακάτω και αναβάθμισε το αντιμνημονιακό μέτωπο με τη ρητορική πως αν θέλουμε μπορεί και να φύγουμε από το ευρώ. Το 2012 υπεγράφει το δεύτερο μνημόνιο και η χώρα πήρε πάνω από 200 δισεκατομμύρια ζεστά ευρώ στήριξη από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το δούνου του. Όμως η Ελλάδα μεν έπαιρνε λεφτά, αλλά είχε από πάνω της πλέον την τρίτη και original τρόικα που της επιβλήθηκε στην ιστορία της το 2010 και οι πολίτες πάλι αρνούνταν να εφαρμόσει η κυβέρνηση όπως έπρεπε τα μέτρα λιτότητας. Τον Ιανουάριο του 2015 η αντίθεση προς τις πολιτικές λιτότητας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και η τελικώς εφαρμογή των μνημονιακών μέτρων από τον Σαμαρά οδήγησε στην εκλογή της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ Ανεξαρτήτων Ελλήνων. Η νέα κυβέρνηση υποσχόταν την επιστροφή της Ελλάδας σε εποχές Πασόκ 1980 ή ίσως και την αποχώρηση της Ελλάδας από την Ευρωζώνη. Ξεκίνησε λοιπόν επαναδιαπραγμάτευση των μέτρων λιτότητας που όμως δεν οδήγησε πουθενά. Το καλοκαίρι του 2015 η Ελλάδα καθυστέρησε να αποπληρώσει δόση δανείου προς το δούνου του και έφτασε ξανά ένα βήμα πριν την πτώχευση. Μάλιστα, επιβλήθηκαν από την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και τα capital controls, τα οποία δεν επέτρεπαν στους Έλληνες πολίτες να βγάζουν πάνω από 60 ευρώ από την τράπεζα και περιόριζαν την μεταφορά χρημάτων προς το εξωτερικό. Εν συνεχεία, έγινε δημοψήφισμα για αποδοχή ή όχι των όρων της Ευρώπης. Η κυβέρνηση όμως μετέτρεψε το όχι των Ελλήνων στο δημοψήφισμα σε ναι και υπέγραψε ένα τρίτο μνημόνιο παρά τα θέλω της ελληνικής κοινωνίας. Το τρίτο μνημόνιο έδωσε στην Ελλάδα 86 δισεκατομμύρια ευρώ, αλλά και επιπλέον μέτρα λιτότητας για τον ελληνικό
αγροτικό πληθυσμό χειρότερα από τα άλλα δύο προηγούμενα μνημόνια. Κατά τη διάρκεια της δεκαετίας της οικονομικής κρίσης, η Ελλάδα διαλύθηκε τόσο που μέχρι και σήμερα το 2024 οι πληγές της δεν έχουν πουλωθεί. Το ποσοστό του χρέους προς το ΑΕΠ της χώρας σκαρφάλωσε επί Πασόκ από το 2009 έως το 2011 στο 172% του ΑΕΠ. Επί Σαμαρά της Νέας Δημοκρατίας από το 2012 έως το 2014 έφτασε στο 180% του ΑΕΠ, όπου και παρέμεινε και επί ΣΥΡΙΖΑ έως το 2019. Το 2020 όμως, με την κρίση του COVID-19 και το κλείσιμο της αγοράς, το ποσοστό χρέους προς ΑΕΠ έφτασε επί της Νέας Δημοκρατίας του Κυριάκου Μητσοτάκη πάνω από το 200%, τρομοκρατώντας τους πάντες. Παρ' όλα αυτά, η κατάσταση από εκεί και έπειτα άρχισε σταδιακά να βελτιώνεται. Αρχικά, η περίοδος αυστηρής επιτήρησης της Ελλάδος έληξε το 2018 και η χώρα άρχισε σιγά σιγά να επιστρέφει ξανά στις διεθνείς αγορές με αυτοπεποίθηση. Σήμερα, το ποσοστό χρέους προς ΑΕΠ το 2024 είναι γύρω στο 160%, πράγμα που σημαίνει πως το χρέος αποπληρώνεται και το ΑΕΠ αυξάνεται. Βέβαια, το ΑΕΠ της Ελλάδας από 355 δισεκατομμύρια ευρώ το 2008 έπεσε έως το 2012 στα 242 δισεκατομμύρια, έπειτα έως το 2020 στα 188 δισεκατομμύρια και σήμερα το 2024 αυξήθηκε με το ζόρι ξανά στα 238 δισεκατομμύρια ευρώ. Η Ελλάδα κοινώς μπορεί να έχασε σχεδόν 100 δισεκατομμύρια ευρώ ΑΕΠ μέσα σε 15 χρόνια και να χρωστάει σταθερά από το 2008 έως σήμερα σχεδόν 400 δισεκατομμύρια ευρώ, αλλά φαίνεται πως προσπαθεί να επιστρέψει στις παλιές της δόξες. Παρατηρούμε οπότε πως αν ένα έθνος μαθαίνει από τα λάθη του, τότε δεν τα επαναλαμβάνει και ευημερεί. Αν τα αγνοεί όμως και δεν μαθαίνει από την ιστορία του, είναι καταδικασμένο να ξαναζήσει τις τραγωδίες του παρελθόντος. Η Ελλάδα είναι η πέμπτη φορά στην ιστορία της που βρίσκεται στην δύσκολη κατάσταση της χρεοκοπίας και ακόμα να συνέλθει. Ας ελπίσουμε να έχει πάρει το μάθημά της.